Ευχαριστώ, κυρία Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ευχαριστώ. Η σημερινή νομοθετική πρόταση, την οποία συζητάμε, πηγάζει από τη σταθερή πεποίθησή μας ότι οι διαδικασίες εκλογικής συμμετοχής και εκπροσώπησης αποτελούν το θεμέλιο της δημοκρατίας μας. Έτσι, 50 χρόνια μετά την αποκατάσταση της δημοκρατίας και σε εναρμόνιση με τις βέλτιστες διεθνείς πρακτικές, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας προχωρά σε ένα μέτρο το οποίο ενισχύει τη συμμετοχή στις εκλογές, βαθαίνει τη δημοκρατία και διασφαλίζει την αξιοπιστία και τη διαφάνεια των εκλογικών διαδικασιών. Με αυτό το πνεύμα, το παρόν νομοσχέδιο προβλέπει μια σειρά από μέτρα που στοχεύουν στην ενίσχυση της συμμετοχής των πολιτών στην εκλογική διαδικασία, τη διευκόλυνση της ψήφου καθώς και την αποτελεσματική εκαθάριση των εκλογικών καταλόγων. Ενώπιόν μας έχουμε την ευκαιρία να διαμορφώσουμε ένα σύγχρονο εκλογικό πλαίσιο που θα ενισχύσει την εμπιστοσύνη των πολιτών στο δημοκρατικό μας θεσμό. Στοχεύουμε σε μια διαδικασία που θα είναι δίκαιη, διαφανής και προσβάσιμη για όλους. Σαφώς η επιστολική ψήφος, ενώ αναμένεται να αυξήσει τη συμμετοχή, δεν επιλύει εξ ολοκλήρου το θέμα της αποχής, αλλά αποτελεί ένα ακόμη θεσμικό εργαλείο που τίθεται στη διάθεση των πολιτών. Το υποσυζήτηση σχέδιο νόμου κινείται σε 4 άξονες. Ο πρώτος άξονας αφορά τον εξυγχρονισμό της διαδικασίας με την οποία εκλέγονται οι ευρωβουλευτές. Στο πλαίσιο αυτού του εξυγχρονισμού, οι δηλώσεις υποψηφιωτήτων θα πραγματοποιούνται μέσω ηλεκτρονικής πλατφόρμας. Επιπλέον επανέρχεται το κόλλημα που υπάρχει για την υποψηφιότητα σε ευρωεκλογές ήδη εκλεγμένων βουλευτών της Βουλής των Ελλήνων. Γίνεται υποχρεωτική η πληρότητα των συνδυασμών για την ανακήρυξή τους με 21 τουλάχιστον υποψηφίους και με 40% τουλάχιστον εκπροσώπηση από κάθε φύλο και ενοποιούνται τα παράβολα συνδυασμού και υποψηφίων σε ένα ενιαίο παράβολο ύψους 20.000 ευρώ, το οποίο θα επιστρέφεται στο συνδυασμό εφόσον συγκεντρώσει τουλάχιστον 1,5% στις εκλογές, σε αντίθεση με το 3% που ίσχυε έως τώρα. Ο δεύτερος άξονας του νομοσχεδίου αποτελεί και το βασικό του πυλώνα, αφού εισάγει τη δυνατότητα επιστολικής ψήφου για τις ευρωεκλογές, τα εθνικά δημοψηφίσματα αλλά και τις εθνικές εκλογές σύμφωνα με την τροπολογία που κατατέθηκε, εισάγοντας σαφώς και τις απαραίτητες δικλείδες ασφαλείας. Έγινε πολλής λόγος περί ευνηδιασμού, όταν στην πραγματικότητα, αφού προϋπήρξε εκτενής διαβούλευση για την επιστολική ψήφο, για τα τεχνικά ζητήματα και το αδιάβλητο της διαδικασίας, φτάνουμε στο σημείο που όταν πιστεύεις στην επιστολική ψήφο, την πιστεύεις συνολικά. Επομένως, η ένταξη στο πλαίσιο αυτό και των εθνικών εκλογών δεν κάνει τη διαφορά, αλλά φέρνει τα ίδια θετικά αποτελέσματα προς όλους. Το ζήτημα δεν είναι κομματικό και δεν διακρίνει τους ψηφοφόρους βάσει της ιδεολογίας τους. Αυτό που κάνει είναι να δίνει τη δυνατότητα στους απανταχού Έλληνες της Διασποράς να ψηφίζουν από τον τόπο της κατοικίας τους, τηρώντας παράλληλα τις βασικές συνταγματικές αρχές της αμεσότητας, καθολικότητας και μυστικότητας της ψήφου. Δεν σταματά όμως εκεί, αφού αποτελεί ένα καθόλου συμπεριληπτικό νομοσχέδιο, το οποίο θα δίνει τη δυνατότητα άσκησης του εκλογικού δικαιώματος και σε άτομα με αναπηρία, ηλικιωμένους αλλά και φοιτητές ή εποχιακά εργαζόμενους που βρίσκονται μακριά από τον τόπο κατοικία τους με μεγαλύτερη ευκολία. Για την ασφάλεια και το απαραβίαστο των διαδικασιών γίνεται χρήση των σύγχρονων τεχνολογιών αλλά και αυστηρών όρων που θα πλαισιώνουν την εκλογική διαδικασία. Αναμφίβολα, οι παραπάνω παράμετροι θα λειτουργήσουν ενισχυτικά ως προς την αύξηση της συμμετοχής και την καταπολέμηση της αποχής στις επικείμενες ευρωεκλογές. Αποχή όμως, η οποία πολλές φορές δεν είναι αντιπροσωπευτική, καθώς απέχει παρασάγκας από την πραγματικότητα. Ο λόγος είναι φυσικά η μη ορθή εκαθάριση των εκλογικών καταλόγων, πρόβλημα που έρχεται το υποσυζήτηση νομοσχέδιο να αντιμετωπίσει με τον τρίτο άξονά του. Συγκεκριμένα παρατηρείται ένας κατά πολύ αυξημένος αριθμός εγγεγραμμένων στους εκλογικούς καταλόγους σε σύγκριση με τον αριθμό των Ελλήνων πολιτών που κατοικούν στη χώρα.
Για το λόγο αυτό, μέσω μιας πρωτοποριακής διαδικασίας, η οποία θεσπίζονται, θα διαγράφονται αρχικά με χρήση των διαθέσιμων μητρώων του δημοσίου άτομα τα οποία απεβίωσαν, αλλά ο θάνατός τους δεν έχει δηλωθεί στις αρμόδιες αρχές λόγω διάφορων παραγόντων, όπως η μετανάστευσή τους στο εξωτερικό. Βασικά κριτήρια της διαδικασίας αυτής θα αποτελέσουν η ηλικία σε συνδυασμό με την έλλειψη υποβολής φορολογικής δήλωσης, έλλειψη ενισχύ διαβατηρίου και τη μη καταβολή σύνταξης. Έτσι θα δοθεί δυνατότητα στο εξής να υφίσταται μια εγκυρότερη μέτρηση της αποχής στις εκλογικές διαδικασίες. Τέλος, το νομοσχέδιο στον τέταρτο άξονά του έρχεται να ενισχύσει την προσβασιμότητα προς όλους, με διευκόλυνση τόσο της ίδιας της άσκησης του εκλογικού δικαιώματος των ατόμων με αναπηρία, όσο και της ευκολότερης συμμετοχής τους στον προεκλογικό διάλογο που παίζει κέριο ρόλο στη συμπερίληψη των απόψεών τους και τη διαμόρφωση της ψήφου. Προβλέπεται λοιπόν η πρόσληψη δεύτερου γραμματέα από αντιπροσώπους της δικαστικής αρχής που είναι άτομα με αναπηρία. Δημιουργείται επιπλέον μητρό προσβάσιμων χώρο στο ΙΠΕΣ, προκειμένου να γίνει χρήση τους ως εκλογικά τμήματα και όλα τα προεκλογικά μηνύματα και οι συνεντεύξεις των πολιτικών αρχηγών που μεταδίδονται σε σταθμούς πανελλαδικής εμβέλειας οφείλουν πλέον υποχρεωτικά να συνοδεύονται είτε από υποτιτλισμό είτε από διερμηνία νοηματικής γλώσσας. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έχουμε ένα ακόμη νομοσχέδιο της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας με πρωθυπουργό τον Κυριάκο Μητσοτάκη, το οποίο έρχεται να ενισχύσει τη συμμετοχή στις εκλογικές διαδικασίες, όπως ήδη συνέβη με το νόμο 5044 του 2023 για την άρση όλων των περιορισμών στην άσκηση του εκλογικού δικαιώματος Ελλήνων πολιτών από το εξωτερικό. Άλλη μια έμπρακτη απόδειξη ότι αυτή η κυβέρνηση δεν φοβάται την πολυφωνία, αλλά αντιθέτως την επιδιώκει. Ότι αποτελούμε μια κυβέρνηση που δεν φοβάται ούτε πολεμά τη δημοκρατία όπως ισχυρίζονται ορισμένοι, αλλά αντιθέτως την ενισχύει και μια πρόκληση σε όσους θέλουν, τελειώνω κυρία Πρόεδρε, να καταψηφίσουν το υποσυζήτηση νομοσχέδιο, να απολογηθούν απέναντι στους πολίτες που με την πράξη τους αυτή επιδιώκουν να αποκλείσουν από τη δημοκρατική τους έκφραση στην κάλπη. Αξίζουν συγχαρητήρια στην Υπουργό Εσωτερικών κυρία Νίκη Κεραμέως, σε όλη την ηγεσία του Υπουργείου αλλά και σε όσους εργάστηκαν ώστε να έχουμε σήμερα μπροστά μας ένα νομοθετικό πλαίσιο το οποίο θα ενισχύσει τη συμμετοχή των πολιτών στις εκλογικές διαδικασίες, θα ενισχύσει την εκπροσώπηση των πολιτών με αναπηρία, θα αντιμετωπίσει την αποχή στις εκλογές και θα εμβαθύνει τον ίδιο το θεσμό της δημοκρατίας. Σας καλώ λοιπόν αγαπητοί συνάδελφοι να υποστηρίξετε με την ψήφο σας αυτή την πρωτοβουλία για να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο και πιο συμμετοχικό πολιτικό μέλλον για όλους και να νιώσουν οι Έλληνες σε κάθε γωνιά της γης μια ακόμα βαθύτερη σύνδεση με την πατρίδα τους, η οποία τους ακούει και υπολογίζει έμπρακτα τις σκέψεις, τις αγωνίες και τις επιθυμίες τους. Ευχαριστώ.